Στοπ! Ποιο είναι ρε το όνειρο κάθε γυναίκας από όταν είναι κοριτσάκι? Ωραία, φίλε, δεν είναι ώρα για φιλοσοφίες, δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα αυτή τη στιγμή. Απολύς. Να πω εγώ. Από να ξέρω, εγώ δεν ήμουν ένα κοριτσάκι. Ούτε εγώ είμαι κοριτσάκι, αλλά νομίζω ότι ξέρω. Μια γυναίκα θέλει έναν άντρα έτσι ψηλό, δυνατό, όμορφο. Ναι. Και να τη δίνει φουλά. Και ποιο είναι ρε το όνειρο κάθε άντρα πριν παντρευτεί? Μη μας βασανίσεις, πες το, σου λέω, δεν μπορώ άλλο, δεν έχω άλλο. Να κάνει το τέλειο bachelor party. Ένα πάρτι που θα του μείνει για πάντα χαραγμένο μέσα στο μυαλό του. Για να το παίζει και να το ξαναπέζει και να το ξαναπέζει στη μνήμη του όπως το βινίλιο. Να το θυμάται όταν είναι κολλημένο στα φανάρια στον καύσωνα. Να το θυμάται όταν η γυναίκα του αλλάζει κανάλι ενώ βλέπει μπάλα για να δει εκπομπή μαγειρικής. Να το θυμάται όταν τρέχει για να πληρώσει το δάνειο, για να σώσει τη γυναίκα του, το σπίτι του και το παιδί του. Το Bachelor είναι σημαντικό ρε guys. Είναι η επιτομή, είναι η τελετή του υπότη που παραδίδει το σπαθί του και χρήζεται υπηρέτης της βασίλισσας. Και εγώ αυτό το πάρτι θέλω να το ζήσω και δεν με σταματάει κανένας. Καταλάβατε! Μπράβο ρε φίλε! Μπράβο ρε φίλε!